και τη φροντίδα που οφείλουμε στους ηλικιωμένους. Η ημέρα αυτή μας θυμίζει τις ρίζες μας, στη ζωή μας και τι οφείλουμε σε αυτούς που κατέθεσαν κάθε τι προσωπικό καλό για να δούμε εμείς αγαπητά μέλη και επίσημοι προσκεκλημένοι. Ο Δήμος Γραφείας του Κερβίνου μέσω του Δημάρχου κ. Χριστόπουλου και των συνεργατών του με του νομικού προσώπου κοινωνικής μέρημνας προσπαθούν καθημερινά στις δύσκολες συνθήκες που βιώνει η χώρα μας, αλλά και εσείς με τις περικοπές της συντάξης και στην υγεία να ανταποκριθεί στις ανάγκες και να ανακουφίσει και να δώσει λύσεις στα προβλήματά σας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω προσωπικά τον κύριο Δήμαρχο για την χορηγία που μας έδωσε απόψε. Τον κύριο Δημητρόπουλο, πρόεδρο του Οργανισμού Λιμένου Δραφίνας, για την κάλυψη των εξόδων της αίθουσας. Τους φούρνους της πλατείας Δραφίνας της οικογένειας Ντάνα, το φούρνο του Κερβίνου της οικογένειας Μίλα, το βελιστήριο 4 των αδελφών Καημένου, τις κυρίες που μένει το καπίδι για τα εντέρματα που θα προσφερθούν απόψε και τον μάγειρα του πρώτου παιδικού σταθμού που έκανε και αυτός πρόσφερε τον κύριο Χρήστο Ζέζα. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω το πρακτορείο Χατζικοσταντή για την μεταφορά μελών του ΚΑΠΗ Πικερλίου. Επίσης, τις κυρίες Κωστοπούλου και Λαΐνη και τον κύριο Πικουλίδη, υπαλλήλους του νομικού προσώπου, καθώς και την διευθύντρια του νομικού προσώπου, την κυρία Καπηλιάρου, που μου όφησαν με την εκδήλωση. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω τις οικονομίες των ΚΑΠΗ Ραφίνας και Πικερλίου, καθώς και τον κύριο Ιωσήφ Πικουλίδη με την παρέα του που θα μας διασκεδάσουν. Σας εύχομαι χρόνια πολλά, με υγεία και του χρόνου να είμαστε καλά. Καλή διασκέδαση. Παρακαλώ τον κύριο Δημάρχο, τον κύριο Χριστόπουλο και άλλο Καλησπέρα και από μένα και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για αυτή τη συμμετοχή και την αγάπη σας. Γιατί πραγματικά δείχνετε την αγάπη σας στο πρόσωπο του Δημάρχου σας, που σας εκτιμά απεριόριστο, του Δημάρχου Ραφίνας Πικερλίου. Απόψε είναι μια δική σας βραδιά, αλλά αυτό μου το ανταποδίδεται και ειλικρινά η χαρά μου είναι μεγάλη. Γιατί εδώ βλέπω όλο μας το Δήμο ενωμένο και τη Ραφίνα και το Πικέρνη. Δεν υπάρχει διαχωρισμός, είμαστε όλοι ενωμένοι. Βέβαια, βλέπω ότι όταν συγκεντρωνόμαστε και βρισκόμαστε, ότι οι χώροι δεν μας χωρούν, να το πούμε έτσι. Αυτό είναι αλήθεια. Δεν διαθέτει ο Δήμος μας μεγαλύτερο χώρο από αυτόν και καλά που δεν έγινε αυτή η γιορτή, η δική σας γιορτή, γιατί είναι δική σας γιορτή, δεν έγινε στο ΚΑΠΗ. Φανταστείτε τι θα γινόταν. Γι' αυτό ζητώ λίγο την υπομονή σας και μετά μόλις τελειώσω και αποδεσμευτείτε από μένα, θέλω μία σιγή για να ακούσουμε τις δύο χοροδίες μας, οι οποίες μας τιμούν απόψε εδώ σε αυτόν τον χώρο. Συν ακολουθεί μια έκπληξη για σας, να μείνετε μέχρι τέλους, γιατί θα φάμε, θα πιούμε και θα χορέψουμε, θα διασκεδάσουμε. Σήμερα εδώ ήρθαμε να ευχαριστηθούμε, δεν ήρθαμε ούτε να στεναχωρηθούμε, ούτε να διαπληκτιστούμε. Ο Δήμαρχος έδωσε την καρέκλα του και δεν θέλω να μείνω όρθιος μέχρι το τέλος μαζί σας. Αυτό είναι σημαντικό, αυτό είναι ικανοποίηση για μένα. Σήμερα λοιπόν, όπως μας είπε και ο πρόεδρος μας εδώ, ο οποίος είναι άξιος νομίζω σε αυτό το οποίο έχει αναλάβει στη διοίκηση των ΚΑΠΗ και των παιδικών σταθμών, βέβαια για τα μικρότερα και για τα μεγαλύτερα τον έχουμε βάλει, ανταποκρίνεται πλήρως, συν όλο το προσωπικό του Δήμου μας, συν τις δύο κυρίες οι οποίες έχουν αναλάβει το ΚΑΠΗ Ραφίνας και το ΚΑΠΗ Πικερνίου. Σαφώς τις γνωρίζετε νομίζω πλέον, έχουν γίνει οι δικές σας. Την κυρία Λιάννα εδώ από το Πικέρνη και την κυρία Μέρη, να το πω έτσι με τα απλά τα ονόματά τους, για τη Ραφίνα. Συν τον Πικολίδη το φίλο μας, ο οποίος είναι χρόνια εδώ, τον γνωρίζετε και ανταποκρίνεται και στα δύο τα ΚΑΠΗ. Επίσης πρέπει να πω, πριν ξεκινήσω, ένα μεγάλο ευχαριστώ στις εθελόντριες, οι οποίες και εκείνες δίνουν
την ψυχή τους για να δημιουργήσουμε και να φτιάξουμε αυτό το οποίο βλέπουμε σήμερα. Σήμερα λοιπόν είναι η Παγκόσμια ημέρα των ηλικιωμένων, γνωστή και ως Παγκόσμια ημέρα της τρίτης ηλικίας, που καθιερώθηκε βέβαια από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών χρόνια τώρα και γιορτάζεται την 1η του Οκτώβρη. Για να αποτίσει, θα έλεγα, αυτή η ημέρα τον οφειλόμενο φόρο τιμής στους ηλικιωμένους, αλλά και να επισημάνει τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Η τρίτη ηλικία είναι οι δικοί μας άνθρωποι. Είναι οι γονείς μας, είναι οι θείες, οι θείοι μας, είναι οι γιαγιάδες, είναι οι παππούδες, είναι πρόσωπα αγαπημένα και συγγενικά και πολύ φιλικά στο περιβάλλον μας όλα αυτά. Πολλοί από αυτούς έζησαν, και το γνωρίζετε πολύ καλά εσείς ή από τις γενιές που έχουν προηγηθεί, την φρίκη του πολέμου, έζησαν το θάνατο, άλλοι τον ξεροζωμό, την ορφάνια, τη φτώχεια και τον ξενιτεμό, θα έλεγα. Γεννήθηκαν, μεγάλωσαν, εργάστηκαν και έφτιαξαν οικογένειες κάτω από πολύ αδίξωες συνθήκες, με καθημερινές δυσκολίες που στη σημερινή εποχή θα φάνταζαν ανυπέρβλητες. Η συμμετοχή σας σήμερα εδώ, αγαπητοί μου, αλλά και η ζωντάνη το καπί, η καθημερινή έννοια για τα παιδιά και τα εγγόνια σας, το ενδιαφέρον σας για το τι γίνεται στην χώρα μας, αποδεικνύει ότι έχετε και θα έχετε πάντοτε ρόλο στην κοινωνία μας. Θα έχετε πάντοτε τον ρόλο που σας αξίζει σε αυτόν τον Δήμο, τον καινούριο Δήμο μας, τον Δήμο Αθήνας Πικερμείου. Ας μην ξεχνάμε ότι στις περισσότερες παραδοσιακές κοινωνίες, οι ηλικιωμένοι, οι πρεσβύτεροι όπως λέγανε παλιά και το ακούγαμε, εμείς σαν νεότεροι, εσείς βέβαια το έχετε ζήσει αυτό το πράγμα, απολάμβαναν τον σεβασμό και έπαιζαν σημαντικό ρόλο στα διάφορα κοινωνικά θέματα που προέκυπταν. Βέβαια μπορώ να πω ότι στην εποχή μας σιγά σιγά αυτό τείνει να εξαλειφθεί και έπρεπε να υποστούμε αυτή την κρίση για να επανέλθει ξανά πλέον και να σεβόμαστε τον ηλικιωμένο, να σεβόμαστε τον πρεσβύτερό μας. Αυτό το γεγονός, φίλες και φίλοι μου, έδινε στις οικογένειες και στις κοινωνίες και τις έδινε ακόμα περισσότερο. Έτσι μπορούσαν να προχωρούν μέσα από τα χαλάσματα για να οικοδομήσουν ένα καλύτερο κόσμο και να μας τον κληροδοτήσουν. Είναι αυτό που νομίσαμε όλοι εμείς οι νεότερες γενιές και που αυτό πρέπει να κάνουμε εμείς για να κληρονομήσουν οι ακόμη νεότεροι από εμάς. Πολλοί θεωρούν, λαθεμένα βέβαια θα έλεγα, ότι οι ηλικιωμένοι είναι έξω από το κύριο ρεύμα της κοινωνίας. Η αλλαγή των κοινωνικών δομών οδήγησε στο να πιστεύουν ότι ο ηλικιωμένος είναι μη παραγωγικός, συντηρητικός. Ότι δεν έχει τη δυνατότητα να προσαρμοστεί στο παρόν. Δυστυχώς, το παρόν δεν είναι αυτό για το οποίο αγωνιστήκατε. Αυτό που βιώνουμε όλοι σήμερα δεν τιμά κανέναν από εμάς. Αγαπητές μου φίλες και φίλοι, πρέπει όλοι να κοιτάξουμε πίσω, να δούμε τους αγώνες που εσείς οι ίδιοι δίνετε καθημερινά και δίνετε και να το έχουμε σαν παράδειγμά μας. Να καταλάβουμε πως προχωρήσατε μέσα από τεράστιες δυσκολίες και εμπόδια με το κεφάλι ψηλά όμως. Να κατανοήσουμε πως στερημένοι από ανέσεις και άλλα τεχνολογικά επιτεύγματα συντηρήσατε κοινωνίες πιο ανθρώπινες από αυτές τις οποίες βιώνουμε σήμερα. Πως ήσασταν πιο κοντά ένας στον άλλο με αλληλεγγύη για τον συνάνθρωπο που είχε ανάγκη. Σήμερα προχωράτε το μονοπάτι της ζωής και πάλι με το κεφάλι ψηλά, τη στιγμή που όλοι εμείς οι νεότεροι και δυστυχώς και η νεολαία μας, οι ακόμη νεότεροι από εμάς, προχωράμε με μόνιμους συντρόφους, τι άλλο, το άγχος της καθημερινότητας και την αβεβαιότητα του αύριο. Δεν ξέρω αν η σοφία της ζωής είναι αυτή που σας κάνει να βλέπετε τον κόσμο με άλλα μάτια, που σας επιτρέπει, θα έλεγα, να χαίρεστε και να δίνετε σημασία σε απλά πράγματα που εμείς μάλλον τα παραβλέπουμε, γιατί πιθανώς δεν έχουμε την ωριμότητα για να τα εκτιμήσουμε. Αυτό όμως που ξέρω είναι ότι θα πρέπει να είμαστε ευγνώμονες
για τα μαθήματα ζωής που μας δώσατε και μας δίνετε. Όχι μόνο με λόγια, αλλά με τον ίδιο τρόπο που ζήσατε χθες και ζείτε σήμερα. Φίλοι μου, γνωρίζετε ότι είμαι πάντοτε παρόν και θα είμαι στις δραστηριότητές σας. Και νιώθω κάθε φορά που βρίσκομαι μαζί σας ιδιαίτερη συγκίνηση. Το νιώθετε και πιστεύω ότι το αντιλαμβάνεστε αυτό. Θέλω να ξέρετε ότι ο Δήμος Δαραφίνας Πικερνίου δεν σας θεωρεί απόμαχος της ζωής, αλλά πολύτιμο παράδειγμα αγωνιστών της ζωής, θα έλεγα. Ο σεβασμός και η αγάπη μας είναι δεδομένες και θα είμαστε πάνω στο πλευρό σας, γιατί αυτό οφείλουμε να κάνουμε. Αυτή τη σημερινή ημέρα θα την τιμούμε κάθε χρόνο με τη δέουσα σοβαρότητα, να είστε σίγουροι. Εμείς αυτό θα σας το ανταποδίδουμε. Θέλω και σας ζητώ να συμμετέχετε σε όλες τις δράσεις των ΚΑΠΗ. Δεν υπάρχει παρεξήγηση, γιατί ακούμε ΚΑΠΗ και λέμε «Α, το ΚΑΠΗ, εγώ δεν είμαι ΚΑΠΗτης, δεν είμαι μεγάλος, δεν είμαι ηλικιωμένος». Εδώ είμαστε όλοι μαζί μια ομάδα, μια γροθιά. Σήμερα βλέπω εδώ και πολλοί νεότερους που δεν θα έπρεπε να βρίσκονται εδώ, όμως εδώ βρίσκονται και είναι ανάμεσά μας. Άρα αυτό έχει μεγάλο νόημα για εσάς, γιατί έχει ξεκινήσει αυτός ο αλληλοσεβασμός ο οποίος λέγαμε. Θέλω λοιπόν να συμμετέχετε σε όλες τις δράσεις του ΚΑΠΗ, και Δαραφίνας και Πικερνίου, σε ό,τι κάνουμε να συμμετέχετε, να βγαίνουμε μέσα από αυτή την κατάθλιψη της καθημερινότητας, είτε αυτό λέγεται εκδρομή, είτε αυτό λέγεται μία δράση, και νομίζω ότι αυτό το έχουμε ξεκινήσει πολύ καλά και οι κοπέλες μας το έχουν καταφέρει, διότι όλα αυτά τα χρόνια μπορώ να πω ότι λιγάκι κοιμηθήκαμε και πήγαμε λίγο πίσω, και εδώ να ξυπνήσουμε λοιπόν και να δείξουμε στους νεότερους πόσο αξίζουν αυτοί οι οποίοι είναι εγγεγραμμένοι στο ΚΑΠΗ, και θέλουμε ακόμη περισσότερους να καταγράψουμε, ούτως ώστε να αυξήσουμε και τις δράσεις μας, και τις ευχάριστες και τις δυσάρεστες. Γιατί μέσα από την καθημερινότητα της ζωής δεν είναι μόνο οι εκδρομές, οι χαρές, τα γλέντια και τα πανηγύρια, είναι και άλλες δράσεις, να επισκεφτούμε με τους εθελοντές μας ένα νοσοκομείο, να βοηθήσουμε ένα γυροκομείο. Σήμερα έχουμε την ανάγκη και μας έχουν ανάγκη αυτών των δράσεων, όπως εμείς έχουμε κινητοποιηθεί μέσα από το Δήμο μας κοινωνικά, με το κοινωνικό μας παντοπολείο, με το κοινωνικό μας φαρμακείο, με τις δράσεις μας μέσα από στα παιδιά, για να αποδώσουμε και σε αυτούς, γιατί έχουμε ορισμένες οικογένειες οι οποίες έχουν την ανάγκη μας και πρέπει να κινηθούμε σε αυτή την κατεύθυνση. Υπάρχει το πρόγραμμα βοήθεια του στο σπίτι, το οποίο εμείς δεν το έχουμε σταματήσει, και θέλω να γνωρίζετε σε αυτό το σημείο και να σας πω, ευκαιρία που πήρα το μικρόφωνο για να μάθετε και δύο πράγματα. Ότι είμαστε από τους μοναδικούς δήμους στην Αττική που δεν θα στερηθείτε το παραμικρό. Είτε αυτό λέγεται βοήθεια στο σπίτι, είτε αυτό λέγεται αλληλεγγύη, είτε αυτό λέγεται κοινωνικό παντοπολείο. Σήμερα άκουσα κάτι ότι από το ιατρείο ερχόμενος ότι θα κλείσουμε το κολυμβητήριο. Είναι ένα μεγάλο ψέμα. Γίνεται μια άσχημη προπαγάνδα εις βάρος μας και εις βάρος μου, και αυτό να το γνωρίζετε. Δεν πρόκειται να σας στερήσω τίποτα. Αυτό σας το υπογράφω και είναι υπεύθυνος στα λόγια μου. Γιατί ορισμένοι θα πούν και θα χαμογελάσουν. Δεν έχουν να χαμογελάσουν για τίποτα. Ας κοιτάξουμε λιγάκι το αύριο και αυτό που έκαναν χθες. Σήμερα είμαστε εδώ για να δημιουργήσουμε, να φτιάξουμε και να εκμεταλλευτούμε ό,τι χάσαμε όλα αυτά τα χρόνια. Δύσκολους καιρούς βέβαια, σε δύσκολες συνθήκες, αλλά νομίζω είμαστε ικανοί και θα το καταφέρουμε. Επειδή λοιπόν η ψυχή ποτέ δεν γεννάει, για να τελειώσω έτσι, εύχομαι να είστε πάντοτε χαρούμενοι, ευτυχισμένοι, γεμάτοι υγεία και μαζί να περνάμε ωραία. Εύχομαι να περάσουμε μια ωραία βραδιά. Να είστε καλά!